Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά να έχετε όλοι. Υγεία και ευτυχία στις οικογένειές σας. Σας καλωσορίζουμε στην πρώτη κοπή της πίτας του χωριού μας που διοργανώνει ο Σύλλογος Λουκοβιωτών εδώ στην Αθήνα. Υγεία και χαρά να πω σε όλο τον κόσμο και καλό και δημιουργικό έτος στην δράση του Συλλόγου μας. Σας ευχαριστούμε σήμερα όλους θερμά που είστε κοντά μας, που μας δίνετε δύναμη ως Σύλλογο, ώστε με αγάπη και σοβαρότητα να συνεχίζουμε και η πορεία προσφοράς να μας ανθίσει κοντά σε κάθε τι σχετίζεται με το χωριό. Μας χαροποιεί η τόση μεγάλη και ζεστή συμμετοχή σας, γιατί έτσι όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Αυτό που μας συγκινεί περισσότερο και μας γεμίζει ελπίδα για το μέλλον είναι ότι βλέπω ανάμεσά μας την καινούρια γενιά που είναι τα παιδιά μας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου του Λουκοβιωτών καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε θερμά που μας τιμάνε με την παρουσία τους τον πατέρα Ιωάννη που βρίσκεται κοντά μας για να ευλογήσει την πίτα, για να έχουμε μια καλή και ευλογημένη χρονιά. Τους σεβαστούς κυρίους από τη Χιμάρα, τον Λεωνάρδο Μπελέρη, τον Πέτρο Μπελέρη, τον σπόνσορά μας που μας έχει στηρίξει σε ό,τι έχουμε χρειαστεί, τον Αχμέτη Τράβελ, και όσους μας έχουν τιμήσει από τα γειτονικά χωριά με την παρουσία τους. Θα ήθελα τώρα να καλέσω κοντά μας να έρθει ο πυρήνας του Συλλόγου μας, ο πρόεδρος, ο κύριος Άλκης Θωμανίκου, τον αντιπρόεδρό μας, τον κύριο Σιμών Τσέτρη, και τα άλλα δύο αγαπητά μας μέλη, τον Σπύρο Γιωσάση και τον Ανδρέα Γιονίσρη. Θα δώσω αμέσως το λόγο στον πρόεδρο που θα ακολουθήσει και μια βράβευση που έχουμε. Καλησπέρα και από μένα και καλώς ήρθατε όλοι. Λουκοβιώτες, συμπαραστάτες μας, αγαπητοί φίλοι. Να ευχαριστήσω και εγώ τον Πάτερ Ιωάννη με τη σειρά μου, τον κύριο Πέτρο Μπελέρη, τον κύριο Λεωνάρδο Μπελέρη. Περιμένουμε και κάποιους άλλους εκλεκτούς από τη Χιμάρα. Είναι καθοδόν, οπότε θα συγχρονιστούμε όλοι. Να ευχαριστήσω επίσης Νηβιτσιώτιδες, Σοβασιώτιδες, Πικερασιώτιδες, όσους μας τιμάνε σήμερα εδώ. Θα ήθελα πριν ξεκινήσουμε να πω δύο λογάκια τα οποία πρέπει να τονιστούν, διότι είναι σημαντικό να ξέρουμε από πού ξεκινήσαμε και πού βρισκόμαστε σήμερα και γενικά τα οράματά μας για το αύριο. Ξεκινήσαμε όλοι μαζί σαν μια προσπάθεια συμπαράστασης του εκλεγμένου δήμαρχου Φρέντι Μπελέρη για να είμαστε για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε τη γη μας και να μπορέσουμε να έχουμε τον έλεγχο στα χωριά μας. Αποδείξαμε όλοι μαζί ότι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά.
Ξεχωριστά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δώσαμε ένα ισχυρό μήνυμα και καταφέραμε να πάρουμε μια τεράστια νίκη στο καθεστώς του Ράμα. Ο αγώνας μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί. Δεν σταματάμε εδώ. Το ότι ο πρόεδρος μας βρίσκεται στη φυλακή, αυτό μας κάνει πιο δυνατούς και μας δίνει πιο πολύ δύναμη να συνεχίσουμε στο έργο μας. Μέσα από αυτό έπεσε και η ιδέα να ιδρύσουμε το σύλλογο του χωριού μας. Με μια τεράστια συμπαράσταση από τον Σπύρο Γιωσάση, από τον Σιμών Τσέτρη, από τον Ανδρέα Γιονίσρη, από τον Αλμπάνο Βιέρη, από τον Κλεάνθη Θωμανίκου. Μαζευτήκαμε όλοι μαζί και βάλαμε κάτω τα προβλήματά μας και είπαμε ότι είναι στιγμή να κάνουμε ένα σύλλογο, να είμαστε πιο οργανωμένοι, να έχουμε μια φωνή για να είμαστε όλοι μαζί. Όπως σας προείπα, μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Σαν σύλλογος αναλάβαμε πρώτο έργο στο χωριό, να φτιάξουμε ένα σκέπαστρο στο δικό μας νεκροταφείο. Από παλιότερους έχω κρατήσει ένα πράγμα. Εάν θέλετε να δείτε το ποιόν ενός χωριού, επισκεφτείτε το νεκροταφείο τους. Αυτό το έχω βάλει πολύ καλά στο μυαλό μου και γι' αυτό και εμείς ξεκινήσαμε φτιάχνοντας και να μαζέψουμε λίγο τα πράγματα στο νεκροταφείο. Έχετε συνεισφέρει όλοι σας, αν όχι όλοι οι πιο πολλοί από εσάς, με χρήματα για να φτιαχτεί ο τοίχος στο νεκροταφείο. Έχει μαζευτεί το ποσό που χρειάζεται. Το έργο θα ξεκινήσει ευθύς αμέσως με το που μας το επιτρέψει λίγο ο καιρός και θα υλοποιηθεί πολύ σύντομα. Πέραν από αυτό, σαν σύλλογος, έχουμε λάβει και έχουμε πάρει μια ευθύνη και για κάποια άλλα θέματα στο χωριό, τα οποία ελπίζω με τη βοήθεια όλων να τα καταφέρουμε. Είμαι πολύ αισιόδοξος και πιστεύω σε αυτό. Και πάλι να τονίσω ότι όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Δεν θα κάνουμε θαύματα, αλλά θα αφήσουμε την υπογραφή μας στα παιδιά μας και στις νέες γενιές. Οφείλουμε, είναι υποχρέωση όλων μας για το χωριό μας. Όλοι εμείς εδώ, οτιδήποτε κάνουμε, το κάνουμε εθελοντικά. Το κάνουμε επειδή αγαπάμε το χωριό, επειδή νοσταλγούμε το χωριό, επειδή πονάμε το χωριό. Όλοι μας έχουμε τις ζωές μας, έχουμε χτίσει τη ζωή μας στην ξενιτιά, το χωριό μας, το παράδεισός μας είναι εκεί πίσω. Εμείς από εδώ μπορούμε να κάνουμε πράγματα στο χωριό. Και πάλι θα τονίσω, πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Θα καταφέρουμε πράγματα, πιστέψτε με. Γιατί εγώ το πιστεύω. Γι' αυτό και είμαι εδώ. Θα ήθελα με την ευκαιρία να αναφέρω για έναν συγχωριανό μας, ο οποίος έχει αφήσει την υπογραφή του στο χωριό και θέλω με την ευκαιρία αυτή να τον τιμήσουμε με μια τιμητική πλακέτα για το έργο του και για τη συνεισφορά, για την προσφορά του στο χωριό. Αυτός είναι ο Βασίλης Νάστης. Θέλω ένα χειροκρότημα για τον συγχωριανό μας. Θέλω να καλέσω τον κύριο Αρπέν Νάστη να έρθει εδώ για να δώσει την τιμητική πλακέτα αυτή στην ανιψιά του Βασίλη, γιατί ο Βασίλης σήμερα δεν μπόρεσε να είναι εδώ, αλλά θα είναι μια άλλη φορά μαζί μας. Οντέτα, θέλω εσύ να παραλάβεις αυτή την πλακέτα. Kjo plaketa duhet të ishte dhënë më përpara. Vasua ka bërë një punë të madhe për fshatin tonë. Dhe ekonomikisht është dëmtuar, por edhe psikologjikisht. E meriton, ta gëzoj, besoj se do t'i dërgosh të falat tonë.
Ταξόη. Βαλεντέρη. Το γύψη εσύ, përveç Zotit Simon, I cili nuk është informuar për këtë që të ndodh tani, vendosëm që t'i japim edhe të vazhdoj në greqisht, më falni. Να δώσουμε και μια τιμητική πλακέτα στο Σιμών για τη συνεισφορά του, για την παρουσία του. Δεν ήταν ποτέ απόν από οτιδήποτε χρειάστηκε το χωριό και είναι τιμή και χαρά από όλους εμάς να τον τιμήσουμε για τη συνεισφορά του. Ωραία. Δεν το περίμενα. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Καλά, η λογική ήταν να δώσουμε σε αυτούς που έχουν προσφέρει. Εμείς τώρα προσφέρουμε. Αυτή ήταν η λογική. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό με κάνει πιο... να δώσω 120%. Όσο μπορώ δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ. Να σας πούμε και δύο χαιρετισμούς και τα άλλα μέλη του συλλόγου. Σπύρο, εσύ, ο Ανδρέας. Έλα, Ανδρέα. Ιμπρούμα Τεκίδε, καλησπέρα σε όλους. Να περάσετε όλοι καλά. Εύχομαι σε κάθε οργάνωση τα παιδιά σας να είναι μαζί μας, γιατί είναι μεγάλη χαρά να γνωριστούν τα παιδιά μεταξύ τους. Αυτή είναι η βάση που προσπαθούμε να δώσουμε. Το νύφε φωμί με νύρι διέτριν. Φαλεμιτέρι σου. Λοιπόν, ενημερωτικά σας έχω και μία άλλη έκπληξη, την οποία θα την έχετε σε λίγο. Είναι μία προσωπική έκπληξη. Επίσης θα ήθελα να αναφέρω 2-3 πράγματα πριν ξεκινήσουμε το γλέντι. Θέλω να δείξουμε σεβασμό σε όλους και σε όλες. Θα ανοίξουμε το χορό μετά η διοίκηση του συλλόγου. Θα παρακαλούσα θερμά τη νέα γενιά του χωριού να πάρει το δεύτερο χορό και μετά όσοι από εσάς έχετε παραγγελίες, για να αποφύγουμε προστριβές και κακοκεφιές, θέλω να κάνουμε μία λίστα και να πάμε με σειρά προτεραιότητας. Απλά αυτό με σεβασμό προς όλους. Τώρα είναι ώρα να καλέσω τον Πάτερ Ιωάννη να μας ευλογήσει, να μας δώσει τις ευχές του. Καλησπέρα σε όλους, καλή χρονιά να έχουμε. Εισερχόμενος προς το κέντρο αυτό, συνάντησα τον κύριο Άκη εδώ και μου ενέπνευσε ένα πνεύμα έτσι μιας χαρμόσυνης καταστάσεως. Δηλαδή μου μετέδωσε θετική ενέργεια. Αυτό το απέδειξε και εδώ από τις κουβέντες που είπε πριν από λίγο για εσάς όλους δηλαδή και για εμάς. Και εγώ τουλάχιστον έχω τη βεβαιότητα ότι αυτά που είπε εδώ θα τα κάνει μαζί, βέβαια με όλους τους άλλους. Ξεκινάμε τώρα εδώ τη διαδικασία του κοπή βασιλόπιτας και μετά θα κάνουμε και λίγο αγιασμό. Και παράλειψα λίγο να πω ένα στοιχείο θετικό που παρατήρησα στον Άλκη εδώ. Τον συνάντησα έξω εκεί και μου είπε, Πάτερ, λέει, σε καλέσαμε εδώ, λέει, για να μας ευλογήσεις, λέει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για αυτόν τον άνθρωπο που είναι νέος. Εύχομαι όλοι σας να έχετε αυτή την βεβαιότητα ότι με τα λόγια της ευχής εδώ θα πάρετε όλη η ευλογία. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος θανασελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος θανασελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Ηλάς, θήτη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τες ανομίες ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών ελεκέν του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μορφήν αναλύωτος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεός ον κατ' ουσίαν πολύ ευσλάκνε Κύριε, και νόμων εκπληρών
περί το μην θέλεις εκατεδέχεις αρχικήν, όπως παύσεις τα σκιώδη και περιέλθεις το κάλυμα των βαθών ημών. Δόξα τη αγαθότητη τησί, δόξα τη ευσπλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστο λόγε συγκατάβασή σου. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν οφθόγκο σου, ως δεξαμένην των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας, βασιλείων ιεράτευμα, Πάτερος Ιε, Χριστόν των Θεών οικέτευε δωρήσαστε ημίν το Μέγα Έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το Μέγα Έλεος σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον, έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών, Νικολάου και Σεραφείμ, όν και την υγείαν ευχόμεθα, έτι δεόμεθα και υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, έτι δεόμεθα και υπέρ πάντων ημών των προσελθόντων και συμμετεχόντων εις την εορτήν ταύτην και υπέρ υγείας πάντων των μελών του συλλόγου των Λουκοβιωτών και των περιχώρων και μετά του συμβουλίου αυτών, υπέρ υγείας και θείας φωτίσεως αυτών, έτι δεόμεθα και υπέρ του ευλογηθήνε των αίων εν αυτών της Χριστός του Κυρίου, του γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων, έτι δεόμεθα και υπέρ των απεκδεχομένων του παρασού μέγα και πλούσιον έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις αιώνας των αιώνων, του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος και την ζωήν ημών εις χείρας σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων εν εαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους, τους προσφερωμένους εις δόξαν συν και τιμήν του Αναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας του Ουρανοφάντορος, επίβλεψον μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τους τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισή ελπίκαμε το ζώντι Θεό, εις αιώνας ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων σεντολών, ότι ου και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός και Βασιλείου του Μεγάλου του Ουρανοφάντορος. Την πρώτη μερίδα την κόβομαι εις τιμήν του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ποιον Άγιο έχετε στο χωριό? Τη δεύτερη μερίδα την κόβομαι εις τιμήν της Παναγίας μας και την δεύτερη και την τρίτη μερίδα την κόβομαι εις τον Όσιο Νύμφωνα, ο οποίος κατάγεται από τα μέρη τα δικά σας εκεί, τα δικά μας δηλαδή, από το Λούκοβο άμεσα. Αν θυμάστε καλά το βιογραφικό του έχει μονάσει στο Άγιο Όρος απάνω. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύμα της εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εστός ο Ιησούς παρά τη λίμνη Γενισαρέτ, είδε δύο πλοία εστότα παρά τη λίμνη, οι δε αλληλείς αποβάντες από αυτόν απέπλυναν τα δίκτυα. Εμβάς δεις εν των πλοίων ο ίν του Σίμωνος ρώτησεν αυτόν, από της γης επαναγαήνω λίγον και καθίσας, εδίδασκεν εκ του πλοίου τους όχους. Ως δε πάυσα το λαλόν είπε προς τον Σίμωνα, επανάγαγε στο βάθος και χαλάσα τα δίκτυα ημών εις άγραν, και αποκριθείς ο Σίμων είπεν αυτό, επιστάτα διόλης της νυχτός σκοπιάσαντες, ουδέν ελάβομεν επί το ρήματί σου χαλάσω το δίκτυον, και τούτο ποιήσαντες συνέκρισαν πλήθος ηχθείων πολλοί, διερήγνει το δε το δίκτυον αυτών, και κατένευσαν τις μετόχεις της εν το εταίρο πλοίο του σεδθόντας συλλαβέστα αυτής, και ήλθον και έπλησαν απότερα τα πλοία, ώστε βυθίζεστα αυτά. Είδον δε Σίμων Πέτρος προσέπεσε της γόνας του Ιησού λέγον, έξερθε απ' εμού ότι αν ήραν αμαρτωλός ημί, Κύριε θάμβος γάρ περιέσχεν αυτόν, και πάντας του συν αυτό, επί τη άγρα των ηχθείων εις συνέλαβον ομοίως δε και Ιάκωβον και Ιωάννη Ζου Ζεβεδαίο,
ήσαν κοινωνεί το Σίμωνη και είπε προς τον Σίμωνα ο Ιησούς, μη φοβού, από τον είναι ανθρώπους έσυ ζωγρών και καταγαγόντες τα πλοία επί τη γη αφέντες άπαντα, οικολούθησαν αυτό. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Έχουμε όλοι καλή διασκέδαση, έτσι να είστε ενωμένοι και αγαπημένοι έτσι ως χωρί. Ευχαριστούμε, Πατέρ Ιωάννη. Ο κύριος Πέτρος Μπελέρη, παρακαλώ. Επίσης, να ευχαριστήσω και τον κύριο Λαέρτη Πούτα για την παρουσία του εδώ ανάμεσά μας και τον κύριο Γιάννη Ζώτο από το Ζώτος Τρανς. Την ευχή σας, Πάτερ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Άλκη. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία και επιτυχία εύχομαι σε όλους σας. Δυστυχώς σήμερα από αυτή την εκδήλωση λείπει ο δήμαρχός μας. Είναι πολιτικός κρατούμενος γιατί στις 14 Μαΐου κάναμε μία συμφωνία. Στις 14 Μαΐου συμφωνήσαμε να έχουμε έναν δήμαρχο που θα προστατεύει τα δικαιώματά μας στην περιουσία μας. Γιατί συμφωνήσαμε να μην ερημωθούν τα χωριά μας, όπως συμβαίνει σήμερα. Γιατί αποφασίσαμε να έχουμε έναν δήμαρχο που θα ενδιαφέρεται πρώτα για τους πολίτες και μετά για το κόμμα. Γιατί διώξαμε με την ψήφο μας, τιμωρήσαμε με την ψήφο μας και αυτοί κάθονται με το ζόρι. Μία συμμορία κλεφτών στη Χιμάρα που απαλωτριώνει και κλέβει το βιός μας και τον πλούτο μας. Το ποτάμι πίσω δεν γυρνά. Να είστε σίγουροι ότι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο θα τα καταφέρουμε. Ήδη έχουμε καταφέρει τα προβλήματά μας να συζητιούνται σε όλο τον κόσμο καθημερινά. Λογάριασαν χωρίς τον ξενοδόχο. Δεν θα το επιτρέψουμε. Είμαστε πιο πολλοί, πιο ενωμένοι, πιο αποφασισμένοι από ποτέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο Λουκοβιωτών. Ανάμεσά σας βλέπω πολλούς ανθρώπους που ακριβώς πριν ένα χρόνο σχεδιάζαμε τη νίκη για τις εκλογές 14 Μαΐου. Ευχαριστούμε τους Λουκοβιώτες που ζουν στο χωριό, στο Λούκοβο και είναι στην πρώτη γραμμή. Ευχαριστούμε τους Λουκοβιώτες που ζουν στα Τύρανα και είναι παρόντες σε κάθε μάχη. Να είστε καλά, καλή αντάμωση. Ευχαριστούμε, Πέτρο. Κουράγιο και καλή δύναμη. Είμαστε μαζί σας. Καλή διασκέδαση.